Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή μες στην περιοχή πλασάρει πάνω στα δίκτυα. Γκολ! Έχει ανοίξει το σκορ Ολυμπιακός στο Villa Park. Και το πανηγυρίζει δεόντως ο Ελκαμπή. Απίστευτο. 1-0 Ολυμπιακός στο Villa Park, την Άστον Βίλα. Παλιά στον Ελκαμπή. Από κοντά. 2-0! 2-0! Τρομερά πράγματα στο Villa Park. Άστον Βίλα Ολυμπιακός 0-2. Φορτούνης. Καλή εκτέλεση είναι η κεφαλιά του Ρέτσου. Ζητάνε χέρι. Πέναλτι. Πέναλτι που παίρνει ο Ολυμπιακός. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να ξαναπάρει προβάδισμα. Η μπάλα στα δίκτυα. 2-3 στο 56. Ο Ολυμπιακός αντιστέκεται. Ο Ολυμπιακός απαντάρει. Ο Ολυμπιακός ξανά μπροστά 3-2. Το σούτ, η κόντρα, η μπάλα στα δίκτυα. 4-2. 4-2 ο Ολυμπιακός το 67. Το τόλμησε, το έκανε, το βοήθησε η τύχη. Ο Έσσες σκοράρει 2-4. Τώρα θα σφυρίξει, τέλος. Τέλος. Ο Ολυμπιακός 4-2 μεγάλος νικητής.